μεγάλα. Εδώ εγώ έπαιρνε ο όπλο, δεν είχα πάει στο μηνό του μηχανή. Και τα φύλλα ψάχνω τα μεγάλα, τα πρώτα να δουν και να βάλει μηχανάκι. Το βλέπω αυτό ψάχνω. Λέω έναν τι είναι το παιδί, δεν αποκλείω. Το τι είναι εκεί σκόνη δηλαδή. Το παίρνω, φεύγω, δεν είχα όπλο. Το πάω την άλλη μέρα και πάω 44. Με αυτό 5 μηνών. 5 μηνών. Αλλά στην δεκάδα είναι... Αλλά ο Μάστορος ξέρετε όλη την κουμπί είναι αυτά. Δεν είναι ότι και πετρακάνε, κάνουν παιχνίδια. Αυτά του Οκτωβρίου και του Σεπτεμβρίου περπατάνε, αλλά κάνουν αποστάσεις μακρινές και έχουν και καλή μελωδία και πολύ δροσιά. Του ξέρεις είδε ό,τι που σε τετέλει, είπες αμάν να συνέρθει. Τώρα συνέρθε, τώρα τρώει. Τώρα τρώει. Τι να κάνει μότο μου. Κοίτα πόσο κλεισμένο είναι. Γι' αυτό είναι το πρόσωπο, ξέρετε, το πιο στενό πρόσωπο γι' αυτό. Το πιο στενό, αλλά είναι το πιο παιχνιδιάρι. Δεν σε αφήνει ησυχία. Μετά πειράζει το δηλητήριο του φίλου. Κοίτα πόσο κλεισμένο είναι κάτω. Το δηλητήριο του φίλου είναι κάτω. Έχεις πίσει το φίλο του... Όχι. Εμένα είχε συμπίσει... Κοίτα πόσο κλεισμένο είναι από κάτω. Και μούρι του είναι. Μια πόδια του είχε στη μάνη. Ναι. Εδώ. Ναι. Έσχισε δηλαδή. Ο διάβος, θα παίρναγα εγώ από εκεί. Ναι, ήταν το μονοπάτι. Σκύβει μια πέτρα και ήταν δίπλα στην πέτρα εκεί πέρα. Και πάει σκύβει και ο σκύλος έχει ο περίπτωμα. Δείτε την πέρα είναι. Παράει μία, ένα σάκο έκανε 2 μέτρα σάκο. Αν μην μπορώ να το πιάσω. Ναι, το πανώ μια Έλα, έλα. Αλλά γίνεται, κεφάλι γίνεται έτσι, ναι, να έτσι. Όχι αυτό που λες, 2 φορές. Τα χίλια κρεμάνε κάτω, είναι μια εβδομάδα. Εγώ μίλαγα με τον Νίκο, ποιος να δω να τα ταΐσει.